Καλησπέρα μάγκες μου. Τι κάνετε? Εδώ, πάρα λίγο αφού πάλι τούμπα. George GX here. Fuck's sake. Σήμερα θα ανοίξουμε μόνο 3 φακελάκια. Μόνο. Αλλά θα δούμε και άλλες τάπες. Λοιπόν, αυτές είναι οι διπλές μου να ξέρετε. Λοιπόν, for fuck's sake. Θέλω να μου πείτε στα comments ποιες έχετε. Λοιπόν, Αλεξάνδρο, Junior Φερνάντες, Ρίσκι, Γκεζάν, Σούσο και Νογκλου. Yo man. Πάμε να ανοίξουμε το φακελάκι. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα, άμα δείτε, είναι λίγο περίεργο. Είναι ενός φίλου μου, δηλαδή η τύχη του φίλου μου, δικές μου είναι τάπες, αλλά ναι. Let's do this. Θα το ανοίξουμε τελευταίο του φίλου μου. Λοιπόν, ένα fucking κουμπονί. Μανολά. Βρήκα Μανολά. Βρήκα Μάνο. Μανολάς. Ρομαντσόλι. Και δεν έχω κανέναν όλο. Θα είναι. Fucking κουμπονί. Αυτό δεν είναι ούτε αυτό του φίλου μου. Oh shit. Κι άλλο κουμπόνι. Φέισα. Αναγώνει και ώρα. Ούλα αλμπιόλ. Νέγα. Λοιπόν, ώρα να ανοίξουμε με την τύχη του φίλου μου. Ξέρω εγώ μέση. Λοιπόν, να το ανοίξουμε όμως. Fuck. Έλα. Έλα και έχω. Έλα ρε φίλε. Έλα. Fucking κουμπόνι. Μαλάκα, ο φίλος μου. Διπλό Ινιέστα, διπλό Σέρτζιο Ράμος και Μήτρογλου. Όπα, μαλάκα. Γιατί δεν τα πήρε και ο άλλος το φάκελο. Μαλάκα. Λοιπόν, έχω διπλό Ινιέστα και Σέρτζιο Ράμος και κέρδισα Μήτρογλου. Μαλάκα. Λοιπόν, κάτσε, πάμε στο άλμπουμ. Που είναι Νάτος ο Ινιέστα. Και ο Σέρτζιο Ράμος είναι εδώ. Λοιπόν, Νάτι. Και θα βάλω αυτούς, είναι καλύτεροι. Πιο ωραίος είναι. Και εδώ είναι. Γιο. Λοιπόν, έχουμε διπλή Μαλιέγκρο. Λοιπόν, θα βάλω εδώ μέσα. Και Σέρτζιο Ράμος. Μαλιέγκρο. Λοιπόν, μάγκες, ο φίλος μου είναι τέλειος. Έχουμε Κώστα Μήτρογλου. Κωστάκι και Μανολά. Και Μανολά και Κώστα. Και Φέισα Ραούλ Αλμπιόλ. Μαλάκα. Δεν ξέρω ποιος θέλει τα κουπόνια. Δεν τα θέλω τα κουπόνια. Το μετάξω Μαλέγκρο. Ινιέστα και Σέρτζιο Ράμος διπλό. Shit. Κοιτάξτε ρε φίλε. Κοίτα εδώ ρε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ το φίλο μου που κατάφερα με αυτόν να κερδίσω τους καλούς παίχτες. Κερδίσαμε 2 Έλληνες και 2 πολύ καλούς. Θέλω να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και να μου γράψετε ένα comment άμα θέλετε να μου πείτε κάτι ωραίο, κάτι καλό. Τα λέμε.